Γεια σας! Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βιντεάκι του Evzin. Σήμερα θα δούμε πώς θα φτιάξουμε σύγκλινο μάνις. Έχουμε πάρει το κρέας μας. Είναι σε αυτή τη μορφή, είναι ήδη κομμένο. Εγώ τους ζήτησα να μου τα κόψουν σε μικρότερα κομμάτια, αλλά μου είπαν ότι τόσο πρέπει, γιατί κατά το βράσιμο θα μαλακώσουν και θα διαλυθούν. Οπότε θα τα βράσουμε τόσο μεγάλα και θα τα κόψουμε μετά. Πάμε λοιπόν να δούμε τη διαδικασία. Αυτό είναι γύρω στο 1,5 κιλό. Τα βάζουμε λοιπόν έτσι όπως είναι τα κομμάτια σε μια μεγάλη κατσαρόλα με νερό. Έτσι είναι λοιπόν η κατσαρόλα μας με το κρέας και το βάζουμε να βράσει. Θα βάλουμε και μπόλικο λαδάκι. Βάλτε περίπου 3 σκούπες λάδι. Ανακατεύουμε να πάει παντού. Μπαχάρια και αλάτια και τέτοια δεν βάζουμε, γιατί είναι ήδη φτιαγμένο σχεδόν το κρέας μας. Βλέπετε είναι μαριναρισμένο, απλά χρειάζεται μια τελική προεργασία για να είναι έτοιμο. Βλέπετε πως έχει αρχίσει να φρίζει, είναι φυσιολογικό, μην το φοβηθείτε. Αρχίζει λοιπόν σιγά σιγά να βράζει. Και τώρα που βράζει προσθέτουμε το χυμό από 2 στυμμένα πορτοκάλια. Ανακατεύουμε πάλι.
μισή ώρα. Το αποτέλεσμα είναι κάπως έτσι. Αν θέλετε μπορείτε να το βάλετε και στη 1 ώρα να βράσει. Δηλαδή να είναι 45 λεπτά μόνο με το λαδάκι και άλλο 1/4 μαζί, 45 λεπτά με το λαδάκι και το χυμό του πορτοκαλιού και άλλο 1/4 με τις φλίδες του πορτοκαλιού. Οπότε λοιπόν το αποτέλεσμα είναι κάπως έτσι και πάμε λοιπόν να δούμε την επόμενη διαδικασία. Παίρνουμε ένα ξύλο κοπής. Ένα μεγάλο μαχαίρι που κόβει καλά. Γάντια. Και μεγάλα βάζα που σφραγίζουν. Αν δεν έχετε τέτοια βάζα, μπορείτε να πάρετε το κλασικό που είναι αυτό, για το βιδωτό. Τι κάνουμε λοιπόν, βγάζουμε ένα κομμάτι και το κόβουμε τώρα σε μικρότερα, όχι πάρα πολύ μικρά. Και αυτό θα το βάλουμε στο βάζο μας. Αυτό λοιπόν τώρα είναι έτοιμο, να δοκιμάσουμε. Τέλειο. Αυτό λοιπόν τώρα είναι έτοιμο και έτσι μπορείτε να το φάτε, αλλά να το προσθέτετε και στις ομελέτες σας και στις χυλοπίτες σας. Γενικότερα μπορείτε να το προσθέσετε και στα μακαρόνια σας, να το προσθέσετε σε πάρα πολλά φαγητά. Το βάζουμε μέσα. Και συνεχίζουμε έτσι με όλα τα κομμάτια. Βλέπετε πόσο εύκολα κόβεται. Δεν μας πειράζει που το βάζουμε καυτό μέσα στο βάζο. Ούτε χρειάζεται πάρα πολύ να το γεμίσουμε, γιατί θα προσθέσουμε και άλλα υλικά. Βάζουμε ένα επιπλέον βαζάκι. Αυτό δεν το κόβουμε, το βάζουμε κατευθείαν μέσα.
Αυτό τώρα θα το αφήσουμε να κρυώσει λίγο και στη συνέχεια θα προσθέσουμε λαδάκι. Εφόσον λοιπόν έχουν περάσει 10 με 15 λεπτά και έχει αρχίσει το κρέας μας να κρυώνει, το επόμενο βήμα που κάνουμε είναι να το καλύψουμε όλο το βάζο μας με λάδι. Μην το λυπηθείτε, διότι το λάδι λειτουργεί ως συντηρητικό και έτσι λοιπόν το κρέας μας δεν θα χαλάσει. Επίσης, όταν βγάζετε κάποιο κομμάτι από το κρέας, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και λίγο λαδάκι από αυτό εδώ, δεν το πετάτε, γιατί θα έχει πάρει γεύση και θρεπτικά συστατικά από το κρέας. Ξέρω αυτή την περίοδο το λάδι είναι ακριβό. Αν δεν θέλετε να βάλετε ελαιόλαδο και να το γεμίσετε, μπορείτε να βάλετε μισό-μισό. Μισό ελαιόλαδο, μισό ηλιέλαιο. Όχι όμως μόνο ηλιέλαιο. Αλλά σας λέω και πάλι, μην το λυπηθείτε, γιατί αυτό θα είναι το συντηρητικό μας για το κρέας, οπότε αν δεν το βάλετε, τζάμπα ο κόπος που θα κάνετε για το κρέας σας, και επίσης δεν θα πάει και χαμένο το λαδάκι μετά, θα το χρησιμοποιείτε. Έτοιμο, το αφήνουμε να κρυώσει εντελώς και μετά το καλπακώνουμε. Το αποθηκεύουμε είτε στο ψυγείο μας είτε σε σκοτεινό και σκιερό μέρος. Σας ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Και μη φύγετε, γιατί θα σας δείξω κάτι. Τι κάνουμε τώρα, τι κάνουμε με αυτό το ζωμό που έχει περισσέψει. Δεν το πετάμε, φτιάχνουμε πάρα πολύ ωραία μακαρόνια. Εγώ θα φτιάξω σιουφιχτά από την Κρήτη με χαρούπι. Θα σας δείξω στο επόμενο βιντεάκι. Σας ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε. Και αν δεν το έχετε κάνει ήδη, μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe και κλικ στο καμπανάκι και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Σας ευχαριστώ πολύ!